Άγιος Εφραίμ, φύλακας των πληγωμένων και φως στις σκοτεινές νύχτες της ψυχής μας. Απόψε αυτή η προσευχή δεν είναι απλώς λόγια, είναι κραυγή καρδιάς. Είναι η σιωπηλή ελπίδα κάποιου που στάθηκε στην άκρη του γκρεμού και τόλμησε να πει «Θεέ μου, άνοιξε μια πόρτα». Πόσες φορές ένιωσες ότι οι πόρτες της ζωής σου ήταν όλες κλειστές. Πόσες φορές προσευχήθηκες χωρίς να δεις φως. Κι όμως η απάντηση δεν ήταν όχι, ήταν όχι ακόμη. Γιατί ο ουρανός δεν ξεχνά τον άνθρωπο που προσεύχεται με δάκρυα και ο Άγιος Εφραίμ δεν αγνοεί την προσευχή εκείνου που ψάχνει λύτρωση. Σήμερα λοιπόν ερχόμαστε μπροστά του, όχι με αλαζονία, αλλά με ταπεινότητα, όχι απαιτώντας, αλλά οικετεύοντας, να ανοίξει ο δρόμος εκεί που υπήρχε τείχος, να φέρει χρήματα όχι για πολυτέλεια, αλλά για ανάγκες, να θεραπεύσει το σώμα, αλλά και την ψυχή, να δώσει προστασία όπου υπάρχει απειλή και απελευθέρωση όταν οι αλυσίδες είναι πνευματικές και αόρατες. Άγιε Εφραίμ, που γνώρισες τον πόνο, τις πληγές, τις παγίδες του πονηρού και το θαύμα της Θείας Παρουσίας, σε παρακαλούμε, κάνε αυτό που μόνο οι Άγιοι μπορούν, να σηκώσεις τις προσευχές μας στα ουράνια και να ζητήσεις από τον Κύριο να ανοίξει τα δεμένα. Άνοιξε πόρτες για εργασία, για ευκαιρίες, για νέες αρχές. Όταν όλα μοιάζουν κλειστά, άσε έναν άγγελο να μας οδηγήσει στη σωστή στιγμή, στο σωστό μέρος. Όταν δεν υπάρχει φως στο σπίτι, φέρε ευλογία. Όταν δεν υπάρχει φαγητό, φέρε πρόνοια. Όταν δεν υπάρχει υγεία, φέρε ίαση. Και όπου η ψυχή είναι γεμάτη φόβο, φέρε ειρήνη. Και ακόμα, για εκείνους που μας πολεμούν με λόγια, με πράξεις, με κακία, μην επιτρέψεις να πλησιάσει η κατάρα στο κατόφλι μας. Μην αφήσεις τις γλώσσες της συκοφαντίας και του φθόνου να μολύνουν το σπίτι μας. Άπλωσε το χέρι σου, Άγιε, και δημιούργησε κύκλο φωτός γύρω από την οικογένειά μας. Και εσύ που διαβάζεις τώρα αυτές τις λέξεις, ξέρεις πόσες φορές σε φύλαξε ο ουρανός χωρίς να το δεις. Ξέρεις πόσες πόρτες δεν άνοιξαν επειδή ο χρόνος δεν ήταν ακόμη ευλογημένος. Αυτή δεν είναι απλώς μια προσευχή για χρήματα ή δουλειά. Είναι κραυγή για ελπίδα, για να σπάσει κάθε αλυσίδα πνευματική, για να απομακρυνθούν οι φόβοι που έχουν ριζώσει μέσα σου, για να ξεδιψάσει η ψυχή σου από την παρουσία του Θεού. Μην σταματάς να προσεύχεσαι, μην σταματάς να ελπίζεις, μην λες τίποτα δεν αλλάζει, γιατί ο ουρανός εργάζεται σιωπηλά και όταν έρθει η στιγμή του όλα θα γίνουν νέα. Κλείσε τα μάτια σου και άφησε την καρδιά σου να ψιθυρίσει. Άγιε Εφραίμ, εσύ που νίκησες το θάνατο με τη φλόγα της πίστης, κάνε κι εγώ να αναστηθώ από τη στάχτη. Άνοιξε πόρτες που φοβήθηκα να χτυπήσω. Δώσε φως εκεί που η ελπίδα λιγοστεύει. Φέρε απαντήσεις, ακόμη και αν είναι σιωπηλές. Δεν χρειάζεται να δεις για να πιστέψεις, μόνο να πιστέψεις και τότε θα δεις. Άγιε Εφραίμ, διδάσκαλε ταπεινοσύνης και δύναμης. Σε πλησιάζω όχι γιατί είμαι τέλειος, αλλά επειδή είμαι πληγωμένος, επειδή κουβαλώ βαρύ φορτίο, επειδή ψάχνω μία πόρτα να ανοίξει, όχι με βία, αλλά με προσευχή. Ξέρω πως εσύ, που άκουσες τα κρυφά δάκρυα εκείνων που ποτέ δεν τα έδειξαν στον κόσμο, καταλαβαίνεις. Μπροστά σε σένα φέρνω τις ανάγκες που ξεπερνούν τις δυνάμεις μου, τις υποχρεώσεις που μαζεύονται, τον φόβο που με κυκλώνει όταν η δουλειά λείπει και το φαγητό είναι μετρημένο. Δεν ζητώ πλούτη ματαιόδοξα, ζητώ να καλύψω το αναγκαίο με ειρήνη, να ζω με ελπίδα και να δίνω χωρίς να με συντρίβει το βάρος της έλλειψης. Εσύ που πέρασες δοκιμασίες με σιωπή και φλόγα στην καρδιά, δείξε μου το δρόμο της λύτρωσης. Όχι εύκολες απαντήσεις, αλλά ιερά μονοπάτια. Όχι βολές εντυπωσιασμού, αλλά θεραπεία βαθιά, αληθινή, που ξεκινά από την ψυχή και φτάνει στο σώμα. Και αν υπάρχουν αόρατοι εχθροί που εργάζονται ενάντια στο φως μου, απομάκρυνέ τους. Αν η γλώσσα των άλλων χτίζει τείχους με ψέματα, διάλυσέ τους. Αν υπάρχει μαγεία, κατάρα, ζηλοφθονία, σπάσε κάθε δεσμό. Δώσε προστασία με το φως του Χριστού και ελευθέρωσε με τη χάρη που μόνο ένας Άγιος μπορεί να ζητήσει από τον Θεό.
Άγιε Εφραίμ, φέρε θεραπεία στα αόρατα τραύματα. Εκεί που ο γιατρός δεν φτάνει, άγγιξε με το χέρι της πίστης. Εκεί που η καρδιά παγώνει από απογοήτευση, φύσηξε με τη ζεστασιά της παρηγοριάς σου. Δεν ζητώ μονάχα ανακούφιση, ζητώ αναγέννηση. Όχι προσωρινή χαρά, αλλά καρπό του πνεύματος. Δώσε μου πίστη που δεν κλονίζεται όταν καθυστερεί η απάντηση. Δώσε μου δύναμη να περπατήσω ακόμα και όταν δεν βλέπω το αποτέλεσμα. Κι αν πρέπει να περιμένω, βοήθησέ με να περιμένω με ειρήνη. Γιατί ξέρω ότι όταν εσύ ενεργήσεις, κανένα εμπόδιο δεν στέκεται και καμία πόρτα δεν μένει κλειστή για πάντα. Κύριε, άκουσε τη φωνή του Αγίου σου Εφραίμ που μεσιτεύει για εμάς. Εμείς δεν έχουμε αγνότητα αγγέλων, μα έχουμε καρδιές που διψούν για σένα. Αν είμαστε αμαρτωλοί, συγχώρεσέ μας. Αν είμαστε πεσμένοι, σήκωσέ μας. Αν είμαστε τυφλοί πνευματικά, φώτισέ μας. Άγιε Εφραίμ, φέρε μου το φως στο μονοπάτι μου. Άνοιξε πόρτες που θα με οδηγήσουν όχι μόνο σε λύσεις πρακτικές, αλλά σε ζωή πλημμυρισμένη από παρουσία Θεού. Και όπου υπάρχουν εμπόδια να γκρεμιστούν, όπου υπάρχει φόβος να αντικατασταθεί με θάρρος, όπου υπάρχει ανάγκη να γεμίσει με χάρη και όπου είμαι μόνος να θυμάμαι ότι ο ουρανός δεν ξεχνά. Άγιε Εφραίμ, όταν οι άνθρωποι απομακρύνονται και οι πόρτες φαίνονται σφαλισμένες, η ελπίδα δεν χάνεται αν στραφώ σε σένα. Πόσες φορές δεν ξύπνησα με βάρος στην ψυχή μου, με σκέψεις γεμάτες φόβο, με την αγωνία πως τίποτα δεν αλλάζει. Και όμως, εσύ γνωρίζεις τον τρόπο να αγγίξεις αυτό που είναι αδύνατο, να λυγίσεις το ατσάλι που με κρατά φυλακισμένο. Σε καλώ, όχι γιατί αξίζω, αλλά γιατί ελπίζω. Σε επικαλούμε, όχι με αλαζονία, αλλά με δάκρυα, γιατί η καρδιά μου ξέρει πως είναι να προσπαθείς και να πέφτεις, να προσεύχεσαι και να περιμένεις, να ζητάς και να μην καταλαβαίνεις γιατί η απάντηση αργεί. Μα εσύ, Άγιε του Θεού, που γνωρίζεις τη σωστή στιγμή, φέρνεις τα θαύματα όταν η ψυχή είναι έτοιμη. Θεράπευσε τις ρίζες της απελπισίας μέσα μου, εκεί όπου γεννιούνται τα δεν μπορώ, τα δεν αξίζω, τα δεν γίνεται, εκεί που τα τραύματα του παρελθόντος μεταμορφώνονται σε αλυσίδες που με κρατούν πίσω. Άγιε Εφραίμ, απελευθέρωσέ με από τις εσωτερικές φυλακές. Άνοιξε πόρτες που δεν φαίνονται, δείξε μου τις ευλογίες που ήδη υπάρχουν, αλλά δεν τις βλέπω γιατί το σκοτάδι μέσα μου τις κρύβει. Φέρε ευημερία όχι μόνο στα χέρια μου αλλά και στο πνεύμα μου, να ευημερεί το μυαλό μου, να μην σκέφτεται καταστροφή, να ευημερεί η καρδιά μου, να δίνει αγάπη χωρίς να φοβάται την απόρριψη, να ευημερεί το σώμα μου, να αντέχει την πορεία και κυρίως να ευημερεί η ψυχή μου, ώστε ακόμη και στη σιωπή να νιώθω παρουσία Θεού. Άγιε Εφραίμ, η αβεβαιότητα δεν με αφήνει να κοιμηθώ. Η ανασφάλεια με συνοδεύει σαν σκιά. Δεν ζητώ να γίνω ισχυρός στα μάτια του κόσμου, αλλά να βρω ασφάλεια μέσα στη θέληση του Θεού. Αν είναι το θέλημά Του να περιμένω, δώσε μου υπομονή. Αν είναι να προχωρήσω, δώσε μου θάρρος. Και αν είναι να αλλάξω κατεύθυνση, δώσε μου διάκριση. Στείλε αγγέλους να προπορεύονται, να καθαρίζουν τα μονοπάτια μου από τα εμπόδια. Φώτισε τους ανθρώπους που μπορούν να με βοηθήσουν και άνοιξε τις καρδιές τους. Και εκεί που δεν υπάρχει καμία γήινη λύση, φέρε την ουράνια λύτρωση. Όπως ο Θεός έθρεψε τον Ηλία με κοράκια, έτσι κι εγώ ελπίζω ότι θα με θρέψει με θαυμαστό τρόπο, πέρα από λογική και πιθανότητες. Δεν ζητώ την τέλεια ζωή, ζητώ την παρουσία του Θεού σε κάθε κατάσταση. Δεν ζητώ να φύγουν όλα τα προβλήματα, ζητώ να είμαι δυνατός μέσα σε αυτά. Να μην χάσω ποτέ την πίστη μου, να μην παραδώσω την καρδιά μου στον φόβο, να μην προδώσω τον εαυτό μου με αμφιβολία. Άγιε Εφραίμ, φέρε ελευθερία στα όρατα δεσμά μου. Φέρε ειρήνη εκεί που υπάρχει πόλεμος, φέρε απαντήσεις εκεί που υπάρχει σιωπή. Και όταν όλα φαίνονται σβηστά, να κρατήσω μέσα μου τη φλόγα σου, γιατί ξέρω ότι όταν εσύ δράς, αλλάζουν οι εποχές και έρχεται η ώρα της ευλογίας. Άγιε Εφραίμ,
Σήμερα νιώθω την καρδιά μου να παλεύει ανάμεσα στην πίστη και τον φόβο. Κάθε πόρτα που κλείνει, κάθε άνθρωπος που απομακρύνεται, κάθε προσευχή που δεν φαίνεται να εισακούεται, όλα αυτά με γονατίζουν. Αλλά δεν παραδίδομαι. Σε σένα στρέφω τα μάτια μου, όχι γιατί είμαι δυνατός, αλλά γιατί είμαι εξαντλημένος. Γιατί μόνο η δύναμη του Θεού μπορεί να φέρει το φως εκεί όπου εγώ βλέπω μόνο σκοτάδι. Δεν ζητώ πλούτη για υπερηφάνεια, αλλά για να ευλογήσω κι εγώ άλλους. Δεν ζητώ θεραπεία μόνο για μένα, αλλά για να σταθώ στα πόδια μου και να υπηρετήσω τον Θεό με καθαρότητα. Δεν ζητώ πόρτες να ανοίξουν για δόξα δική μου, αλλά για να δοξαστεί εκείνος που γνωρίζει πότε και πώς να ενεργεί. Και αν ακόμη περιμένω, δεν είναι γιατί με έχει ξεχάσει, αλλά γιατί με προετοιμάζει. Σε παρακαλώ, Άγιε Εφραίμ, καθάρισε την ψυχή μου από την αμφιβολία. Πόσο εύκολο είναι να πέσει κανείς στο βάραθρο της απελπισίας όταν δεν βλέπει αποτελέσματα. Μα εσύ που γνωρίζεις τους χρόνους του Θεού, σε οικετεύω. Ενίσχυσέ με να επιμείνω. Να μην εγκαταλείψω τη μάχη λίγο πριν έρθει η νίκη. Να μην γυρίσω πίσω όταν βρίσκομαι ένα βήμα πριν την απάντηση. Μίλησε στο Θεό για μένα. Πες του ότι περιμένω, ότι ελπίζω, ότι τον εμπιστεύομαι ακόμη και όταν η σιωπή του με πονά. Και αν χρειάζεται να περάσω μέσα από θλίψη για να φτάσω στη δόξα, τότε κράτησέ με όρθιο. Φώτισέ μου τον δρόμο όταν όλα σκοτεινιάζουν και κάλυψέ με την προσευχή σου όταν η δική μου προσευχή στερεύει από λόγια. Αναγνώρισε, Κύριε, τα δάκρυά μου. Κάθε δάκρυ που χύθηκε κρυφά, κάθε κραυγή που έπνιξα στο μαξιλάρι μου, κάθε λέξη που δεν τόλμησα να προφέρω, εσύ τα ξέρεις. Μα και ο Άγιος σου, ο Εφραίμ, τα φέρνει ενώπιόν σου με πίστη και αγάπη. Γιατί δεν είμαι μόνος, δεν είμαι αόρατος, δεν είμαι ξεχασμένος. Στείλε την ουράνια ευλογία, διέλυσε τα δεσμά των εχθρών, των χρεών, της μοναξιάς και του φόβου. Χάραξε νέους δρόμους στην ερημιά μου. Δώσε μου συνάντηση με ανθρώπους που θα είναι στήριγμα και όχι σκιά. Φέρε οικονομική ανακούφιση, θεραπεία για το σώμα και την ψυχή και ένα νέο πνευματικό ξεκίνημα, γιατί η ζωή δεν τελειώνει με την δοκιμασία. Αρχίζει όταν ο Θεός μπαίνει στη μέση. Άγιε Εφραίμ, εσύ που άντεξες βασανιστήρια, που συγχώρησες τους διώκτες σου, που προσευχόσουν ακόμα και μέσα στις φλόγες, δώσε μου δύναμη να αντέξω τα δικά μου. Ξέρω πως δεν είμαι μόνος. Ξέρω πως με βλέπεις και κάθε προσευχή μου φτάνει στα χέρια σου. Δείξε μου τον δρόμο της λύτρωσης. Άνοιξε ουράνιες πόρτες που κανείς άνθρωπος δεν μπορεί να κλείσει. Φέρε δικαιοσύνη εκεί που αδικήθηκα. Ελευθέρωσε το πνεύμα μου από κάθε πονηρή επιρροή και άσε αυτή την προσευχή να γίνει η σκάλα μου προς το φως. Γιατί όταν ο ουρανός αποφασίζει να απαντήσει, τίποτα στη γη δεν μπορεί να το εμποδίσει. Εσύ που διαβάζεις αυτές τις λέξεις, μην αμφιβάλλεις ότι ο Θεός μπορεί να μεταμορφώσει τη ζωή σου. Χταν τα πράγματα φαίνονται αδύνατα όταν οι δρόμοι κλείνουν, όταν ο φόβος γεμίζει την καρδιά σου, έρχεται ο Θεός με την πρεσβεία του Αγίου Εφραίμ να ανοίξει θύρες που κανείς δεν μπορεί να ανοίξει. Όταν η ανεργία σε λυγίζει, όταν τα έξοδα σ' απειλούν, όταν ασθένειες σε κρατούν ξάγρυπνο, όταν νιώθεις ότι κανείς δεν σε καταλαβαίνει, ο ουρανός σε κοιτά. Δεν είσαι μόνος. Ο Θεός έχει τους δικούς του χρόνους, αλλά στην προσευχή αυτή ο χρόνος της χάριτος μπορεί να έρθει πιο γρήγορα. Κάλεσε το όνομα του Αγίου Εφραίμ με πίστη, με πόνο, με αληθινή μετάνοια. Χι ως μία τελευταία ελπίδα, αλλά ως μία καινή αρχή. Τα χρήματα θα έρθουν όχι από φόβο, αλλά από πρόνοια. Η θεραπεία θα έρθει όχι από πανικό, αλλά από πίστη. Η λύτρωση δεν θα έρθει με βιασύνες, αλλά με ταπείνωση. Μην απορείς αν ο Θεός ακούει. Αναρωτήσου μάλλον αν είσαι έτοιμος να τον ακούσεις. Πολλές φορές προσευχόμαστε για χρήματα, αλλά ο Θεός μας χαρίζει σοφία. Προσευχόμαστε για δουλειά και μας φέρνει δοκιμασία για να δυναμώσουμε πρώτα την πίστη μας. Ζητούμε θεραπεία και ο Θεός θεραπεύει πρώτα την ψυχή. Όταν ανοίγεις την καρδιά σου στον Άγιο Εφραίμ, δεν ζητάς μόνο λύση. Ζητάς φωτισμό, διάκριση
εσωτερική μεταμόρφωση και ο Άγιος απαντά με τρόπο μοναδικό, σε κάνει να βλέπεις τον εαυτό σου όπως σε βλέπει ο Θεός. Τότε αρχίζει η πραγματική ευλογία. Σε αυτήν την προσευχή το έλεος κυλά όπως ο ζωντανός ποταμός που ξεδιψά μια καρδιά σκληρά και στεγνή. Τα δέσμα της κατάρας, της ζήλιας, του πονηρού λόγου, όλα λυγίζουν μπροστά στη δύναμη του ονόματος του Θεού. Άνοιξε την ψυχή σου και πες, Κύριε, δεν θέλω μόνο να με βγάλεις από το πρόβλημα. Θέλω να σε γνωρίσω μέσα σε αυτό. Αυτή είναι η αρχή της πνευματικής ελευθερίας. Ο Άγιος Εφραίμ δεν είναι μάγος, δεν εκπληρώνει ευχές, αλλά μεταφέρει στον Θεό τον αναστεναγμό που δεν μπορείς καν να ντυθείς με λόγια. Μην προσεύχεσαι μόνο για να έχεις περισσότερα. Προσευχήσου να έχεις εκείνο που ωφελεί την ψυχή σου. Γιατί ο Θεός δεν δίδει πάντα ό,τι θέλεις, αλλά δίδει πάντα ό,τι χρειάζεσαι. Και όταν εμπιστευτείς το χέρι Του, τα θαύματα γίνονται αλυσίδα φωτός στη ζωή σου. Σε κάθε λέξη αυτής της προσευχής βάλε πίστη, βάλε δάκρυ, βάλε όλη σου την καρδιά. Σπου υπάρχει προσευχή με πίστη, έρχεται απάντηση με δύναμη. Και όταν ο δρόμος μοιάζει κλειστός, θυμήσου ότι ο Θεός εκείνη την στιγμή κατασκευάζει έναν καινούριο. Η χάρη Του δεν περιορίζεται, δεν καθυστερεί, δεν ξεχνά. Μπορεί να φανεί αργή στα μάτια σου, αλλά είναι πάντοτε ακριβής στην ώρα που χτυπάει η ψυχή σου στην πόρτα του Θεού. Αυτή είναι η προσευχή που δεν μένει στο στόμα, αλλά κυλά ως φωτιά καθαρτική στην καρδιά. Η ποιος ανοίγει αληθινά την ψυχή του στον Αγίο Εφραίμ, βρίσκει όχι μόνο ευλογίες, αλλά και προορισμό. Γιατί ο Θεός δεν θέλει μόνο να σε βοηθήσει, θέλει να σε σώσει. Εμπιστεύσου αυτή την προσευχή σαν να είναι η τελευταία και θα δεις να ανοίγουν πόρτες που ποτέ δεν ήξερες ότι υπήρχαν. Άκουσέ με, Κύριε, με φωνή κουρασμένη αλλά αληθινή. Μην είναι η φτώχεια μου εμπόδιο στη χάρη σου. Μην είναι η αδυναμία μου αιτία να χαθεί ο δρόμος σου από μπροστά μου. Δεν σου ζητώ θησαυρούς από χρυσάφι, αλλά φως στη σκοτεινή διαδρομή μου. Δεν απαιτώ να με απαλλάξεις από κάθε σταυρό, αλλά να με δυναμώσεις να τον σηκώσω. Ο Άγιος Εφραίμ με σιγή προσευχής ανασεαίνει τις πληγές μας. Δεν φωνάζει, δεν επιβάλλεται, αλλά ανεβάζει στο θρόνο του Θεού την προσευχή μας όπως είναι, σπασμένη, βουβή, ανεξήγητη. Και ο Θεός που βλέπει τα βάθη μας απαντά με τρόπους που ξεπερνούν τον άνθρωπο. Μην παραιτήσει επειδή δεν βλέπεις αλλαγή. Η προσευχή αρχίζει αλλαγή, εκεί που τα μάτια δεν μπορούν να δουν. Η ευλογία του Θεού έρχεται σαν βροχή στην έρημο, σιωπηλή αλλά ζωογόνος. Όταν ο φόβος του άουριο πνίγει την ελπίδα, όταν η ψυχή γονατίζει κάτω από το βάρος των λογαριασμών, της μοναξιάς, των αποτυχιών, ο Θεός δεν απουσιάζει, μάχεται για σένα στη σιωπή. Και ο Άγιος Εφραίμ δεν είναι μακριά. Εκείνος που ευασανίσθη, εκάει, εταπεινώθη, είναι ο φλογερός μεσίτης σου. Πες του, Αγίε μου, ο δρόμος είναι δύσβατος, αλλά ο πόθος μου είναι να μην χαθώ από την παρουσία του Κυρίου. Και τότε αρχίζει το θαύμα. Όχι εκεί που περίμενες, αλλά εκεί που χρειαζόταν πραγματικά. Ποιος είναι ειλικρινής στην προσευχή του, έχει ήδη προσελκύσει το βλέμμα του Θεού. Και ο Θεός, όταν βλέπει αληθινή πίστη, συγκλονίζεται με σπλάχνα ελέους. Μην αντιστέκεσαι στον καθαρισμό που φέρνει ο πόνος. Ο Θεός μπορεί να αφαιρέσει από την ζωή σου ακόμη και ανθρώπους που αγαπάς, για να σε ελευθερώσει από ό,τι αγγυλώνει την ψυχή σου. Και τότε, με τη βοήθεια του Αγίου Εφραίμ, αρχίζει να χτίζεται μια καινή οδός. Δρόμος ελπίδας, δρόμος θεραπείας, δρόμος αλήθειας. Κάθε φορά που νομίζεις πως τα πάντα χάθηκαν, ένας Άγιος όπως ο Εφραίμ βρίσκεται δίπλα σου με προσευχή και παρηγοριά. Δεν θα σε αφήσει να χαθείς στο σκοτάδι. Θα μπει σιωπηλά στο δωμάτιο του πόνου σου και θα αναζωπυρώσει την πίστη σου. Μείνε στο θέλημα του Θεού, ακόμη και όταν δεν καταλαβαίνεις. Η υπομονή στην δοκιμασία είναι ο προθάλαμος του θαύματος. Εκεί που το δάνειο δεν καλύπτεται, που η δουλειά δεν έρχεται, που το παιδί φεύγει από τον Θεό, που η υγεία σαλεύει.
Εκεί ο Θεός θα αναδείξει τη δόξα Του. Μην περιορίζεις τη δύναμή Του στα μέτρα του μυαλού σου. Ούτε η μαγεία, ούτε η κακογλωσσιά, ούτε η αρνητική ενέργεια μπορούν να σταθούν μπροστά στην Θεία Προστασία που φέρνει η ειλικρινής προσευχή. Και ο Άγιος Εφραίμ είναι φύλακας ακίμητος εκείνων που πονούν και πιστεύουν. Κλείσε τα μάτια σου, πες του με καρδιά απλή: Αγίε μου, κάνε την προσευχή μου κραυγή στον ουρανό, και η χάρις θα κατέβει σαν αόρατος βροχή στο σπίτι σου. Μη φεύγεις με την ψυχή σου βαριά. Ό,τι κι αν κουβαλάς δόθηκε σήμερα στον ουρανό. Ο Άγιος Εφραίμ άκουσε. Δεν ήσουν μόνος σου στην προσευχή αυτή. Κάθε λέξη σου έγινε φλόγα ενώπιόν Του, και ο Θεός που βλέπει κρυφά και ανταποδίδει φανερά εργάζεται ήδη στο αόρατο για σένα. Από εδώ και πέρα μην προσεύχεσαι απλώς για να φύγει το πρόβλημα. Προσευχήσου για να έρθει η παρουσία Του, γιατί εκεί όπου βρίσκεται ο Θεός φεύγουν όλα τα δεσμά. Κράτα αυτή την προσευχή στην καρδιά σου, επανέλαβε την κάθε φορά που αισθάνεσαι αδύναμος. Ο Άγιος Εφραίμ δεν σ' αφήνει, ποτέ. Όταν όλοι σιωπούν, εκείνος μεσιτεύει. Όταν όλα κλείνουν, εκείνος ανοίγει. Γι' αυτό και σήμερα λέμε με πίστη: δόξα τω Θεώ διαπάντων. Αμήν.